Σινεμά δεν έχει να μπορέσει ρούχα άτυπα. Δεν έχει να εκτούσει ο παπά. Δεν μπαίνει στη Λεκάρη ούτε καν στο Πειραιά. Μα είναι τόσο χάρτη. Σας το λέω σοβαρά, η μικρή μου την Άννα, μόνο στη δική μου αγκαλιά μπορεί να δεχτεί. Τελικά πρέπει να ήταν πολύ μπροστά αυτή η Άννα. Μετά από τόσα χρόνια, τι να σου κάνω τα μάτια να καταλαβαίνω. Δεν έχει κάποιος την πιτάς κι αλλού κοιτάμε. Ήταν καλύτερα. Δεν κάνει τρέμες ούτε με παρέες ξενυχτάει. Σχεδόν ποτέ την προσοχή σας δεν θα πάει.